anyway, είχαν νοριάκια. Σουπ που είπα να δουλεύουμε και Δευτέρα Τρίτη off. Εσύ πες μου όμως ότι σουπ που να μου θέλεις. Σαν κυράκι. Να μου το κάνεις. Δευτέρα Τρίτη, επειδή να κλείσουμε Παρασκευή, Δευτέρα Τρίτη. Αν το θέλεις, αλλάζω το. Ενάχει, είναι πανικός. Το εμπειρία του Ποκή πάντα 15 Αυγούστου εμπίζει μέρες. Μέρες που εγκλειστεί όλοι οι άλλοι, είναι το δικαίωμα μας τα ανοιχτή εμείς. Αλλά που για μένα, αν θέλεις να ξεκουραστείς σου που, να πάεις με οικογένεια σου, που να πάεις, τα που να κάνετε, δεν με κοφτεί. Πρέπει να αποφασίσετε να μου πείτε να μου θέλετε. Εγώ εσύστησα Παρασκευή, Δευτέρα, Τρίτη off. Αν δεν θέλετε το πράγμα, να είναι 4 μέρες off, που σου που του. Επηρεάζει μας. Επηρεάζει μας πάρα πολλά. Εγώ, anyway, είχα νοριάκια. Επηρεάζει όντω που σου που του. Σίγουρα να πάτε έξω με τις περνάσεις, τα πράγματα σας. Σάββατο και Κυριακή που τις πιο busy μας μέρες. Αλλά μια φορά το χρόνο. Εντάξει. Έκλεισε. Έκλεισε. Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, Δευτέρα να είμαστε κλειστοί και σας δούμε που την Τρίτη. 19 του μηνός είμαστε πίσω και κάνουμε